وراك مية عزيز عليا ما حمودة يا قاسدي وراك مية عزيز عليا يا حمودة يا قاسدي ومولاك مية عزيز عليا ما حمودة يا قاسدي. Τρία τις μέρες στη Χαβάη, φτάνουν τώρα στο τέλος τους. Νιώθω εξαντλημένος, αλλά γεμάτος όμορφες εικόνες και εμπειρίες. Πάμε πίσω στην πρώτη μέρα. Μόλις έχω φτάσει και έκανα check-in στο διαμέρισμα, θα σας το δείξω. Ένα ωραίο living room. Το κρεβάτι μου, στουντιάκι είναι βασικά. Ο εξωτερικός χώρος είναι μια ομορφιά. Βρίσκομαι στην πρωτεύουσα, η οποία είναι η Χονολουλού. Την βλέπετε εδώ. Καλημέρα παιδιά, ημέρα πεζοπορία σήμερα, εδώ στο Άχου. Το οποίο Άχου έχει έκταση περίπου όσο η Ρόδος. Για να καταλάβετε βέβαια, γεωγραφικά το Άχου είναι κάπως κυκλικό, ενώ η Ρόδος είναι πιο μακρόστενη. Το οποίο σημαίνει ότι οι αποστάσεις εδώ είναι πιο σύντομες στο Άχου. Η πεζοπορία αυτή θα είναι κάπως σύντομη, 40 λεπτά μέχρι να φτάσω στην κορυφή. Ήδη η θέα έχει ξεκινήσει και είναι καταπληκτική. Θα σας τη δείξω. Τα λέμε από πάνω. Πρώτα η Χονολουλού. Και μετά ένας κρατήρας φυστιογενής, ο οποίος είναι ανεργός για πολλά χρόνια. Τέλος της πεζοπορίας και κατευθύνομαι σε παραλία. Χαβάη, που είναι φημισμένη για τις παραλίες της. Βέβαια, αυτό το έχω ακούσει πολλές φορές. Για πολλές χώρες δεν λέει κάτι. Τίποτα δεν συγκρίνεται με την Ελλάδα και να ξέρετε ότι είμαστε οι πιο τυχεροί άνθρωποι στον κόσμο που έχουμε τόσο όμορφο καλοκαίρι. Για να δούμε τι λέει αυτή η παραλία. Ωραία φίλε, ωραία βουνά εδώ. Σίγουρα ναι, με αυτό που βλέπω τώρα εδώ. Πραγματικά ωραίο. Παιδιά, έχω αράξει. Και είναι η ώρα μου να μπω νομίζω. Έχω ζεσταθεί αρκετά. Η παραλία παραμένει όμορφη. Και έτοιμη μάσκα. Και έφυγε κατάδυση με αναπνευστήρα. Ωραίο το μπανάκι. Δροσερά τα νερά και πολλά κοράλια μέσα. Και ψαριά. Είδα νομίζω μαχημάχη και διάφορα άλλα που δεν τα έχω ξαναδεί. Εντάξει, ειρηνικού ψάρια. Βρίσκομαι στη μέση του πουθενά, ανάμεσα στις αγαπημένες πόλεις Las Vegas και Τόκιο. Λίγο μαύρισμα τώρα. Για φαγητό παιδιά μετά την παραλία και θα δοκιμάσω κάτι τοπικό που έχουν εδώ. Το οποίο είναι αυτό εδώ, Pokeball λέγεται, με χαμάτσι. Το οποίο χαμάτσι είναι το Yellowtail. Φύκια, πράσινο κρεμμυδάκι, σουσάμι, σόγια σος, wasabi. Δοκιμάζω. Πολύ καλό ρε φίλε. Αυτό το μπολ το κάνουν με όλα τα ψάρια που ψαρεύουν. Τούνα, μάχη, όλα αυτά. Εντάξει, πεντανόστιμο. Θα το τρώω συχνά, θα το τιμάω. Μια νέα μέρα, μια όμορφη μέρα εδώ στη Χαβάη. Η μέρα exormission σήμερα, πρωινό ξύπνημα και θα γυρίσω πολλά μέρη, τα οποία φυσικά θα σας δείξω. Λοιπόν, πρώτη δραστηριότητα της ημέρας, μια πεζοπορία σύντομη σε κάποιους καταράκτες. 30 λεπτά περίπου είναι, μέχρι να πάω στην κορυφή. Αυτό που μου αρέσει στη συγκεκριμένη πεζοπορία δεν είναι τόσο το τελικό αποτέλεσμα, δηλαδή ο καταρακτής, αλλά η διαδρομή της μέσα στη βλάστηση, τόσο όμορφες θέες και πραγματικά ηρεμής. Δεύτερος προορισμός, μια επίσκεψη σε ένα βουδιστικό ναό εδώ στη Χαβάη, ο οποίος είναι χτισμένος από Ιαπωνέζους και Αμερικανούς πριν 60 χρόνια περίπου. Η θρησκεία στη Χαβάη που είναι mixed, έχουν λίγο απ' όλα, χριστιανισμό, βουδισμό, ισλαμισμό, έχουν τα πάντα, αλλά είναι γενικά πολύ χαλαρή με τη θρησκεία τους.
Οι original natives ήταν πολυθεϊστές, ας πούμε. Άλλο ένα πλάνο. Ωραίος είναι. Ηρεμία. Πήγαμε βολία για τον επόμενο προορισμό. Και φυσικά έξω από το ναό McDonald's, διότι δεν υπάρχει μέρος στον κόσμο που να μην έχουν πάει. Για βρίσκομαι μέσα στην κοιλάδα όπου μας κάνουν ένα tour. Εδώ έχουν γυριστεί πάρα πολλές ταινίες, πάνω από 200. Κάποιες γνωστές όπως το Jurassic Park, το King Kong, όπου το King Kong γυρίστηκε εδώ, θα δείτε. Επίσης το Jumanji που όλο αγαπάμε, Godzilla, τεράστιος Godzilla και πάρα πολλές σειρές όπως το Lost. Εδώ είμαι στην παραλία που θα δούμε το ηλιοβασίλεμα. Δυτικά, πολύ κύμα, παραλία για σέρφερς είναι. Λοιπόν, είμαι αρκετά κουρασμένος, θα πέσω για ύπνο εδώ στην παραλία μια ωρίτσα και αν ξυπνήσω για το ηλιοβασίλεμα σας το δείχνω. Παιδιά, ωραίος ο ύπνος, ξαπλακώθηκα λίγο και τώρα ώρα για ηλιοβασίλεμα. Όμορφο. Και τα κύματα φοβερά. Καλημέρα παιδιά, ξύπνημα και πρωινό Champions League σήμερα. Βάλαν 18 μαζάκια μαζί γιατί είναι τελευταία αγωνιστική. Θα δω Ολυμπιακό για το ελληνικό ενδιαφέρον, αλλά και γιατί πιστεύω θα γίνει καλό ματσάκι και έχονται και οι δύο ομάδες για το αποτέλεσμα. Επίσης θα δω Πάφο, μήπως και κάνει το θαύμα της και κερδίσει και περάσει στην επόμενη φάση. Τώρα, όσον αφορά τη σημερινή μέρα, θα πάω ένα χαλαρό πεντήπατο μετά τα ματσάκια, Downtown Honolulu, και έπειτα για μια μικρή πεζοπορία για να δω το ηλιοβασίλεμα. Μια χαλαρή μέρα σήμερα, γιατί χθες πέθανα, ήμουνα 12 ώρες εκτός. Για τι ματσάρες είδαμε, μεγάλο respect στον Ολυμπιακό για το διπλό και τη σπουδαία πρόκριση. Έπαιξε πολύ καλά στο δεύτερο ημίχρονο. Τα σέβη μου στην τεράστια Πάφο αυτή την ομαδάρα με 20 εκατομμύρια budget αποκλείστηκε για ένα γκολ, 2 εν τέλει, διότι σκόραρε η Μπενφίκα. Φοβερή Πάφος, πραγματικά κάνουν τρομερή δουλειά. Μπενφίκα σκοράρει στο τελευταίο λεπτό ενώ έκανε 7 λεπτά καθυστερήσεις πριν. Ό,τι να είναι αυτή η ομάδα, μεγάλο καφενείο και αυτή και ο Μουρίνιο. Περάσαν εν τέλει. Έχω έρθει στο κέντρο για να κάνω τη βολτίτσα μου. Θα σας δείξω ένα παλάτι το οποίο δεν λέει κάτι, αλλά έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι το μοναδικό παλάτι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, διότι η Χαβάη ανήκει στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Είναι η 51η πολιτεία και τελευταία, προς το παρόν τελευταία, γιατί προς το μέλλον δεν ξέρεις ποτέ με το γελαδάρι που βλέξαμε. Αν και δεν νομίζω τώρα να ξεκινήσει να προσθέτει νέες πολιτείες. Λοιπόν, θα πάω στην τοπική αγορά γιατί πεινάω και θα σας δείξω από εκεί το χώρο. Αν λέει κάτι, ήμουν στο downtown. Δεν έλεγε πολλά το μέρος. Ήταν και under construction. Δεν ξέρω τι γινόταν. Κλειστά φάνηκε. Και ήρθα παραλία βόλτα φυσικά εδώ. Με τους locals. Σε αυτή την παραλία πιο πολλούς locals βλέπω. Ωραία φασούλα. Θα κάνω ένα μικρό περίπατο, μετά θέλω να πάω να φάω κάτι και έχω φύγει για την πεζοπορία. Αυτή είναι η πεζοπορία, 1000 σκαλοπάτια μέχρι την κορυφή και έχω μία ώρα να το πραγματοποιήσω, διότι δύο ήλιος. Για να δούμε, θα τα καταφέρω. Στην πάντα όλοι ρε, ανεβαίνει ο άρχοντας. Απάνω τους. Στο πάνω μέρος δυσκολεύει η πίστα, έχει και κενά, οπότε θέλει παραπάνω προσοχή. Παιδιά, το φόρτσαρα πάρα πολύ και ξαφνικά νιώθω ότι λίγο ζαλίζομαι και έπεσα κάτω. Κοιμήθηκα, λιποθύμησα. Τι φάση, πρώτη φορά μου σημαίνει αυτό. Το wasabi νομίζω φταίει. Εντάξει, άραξα κάτω, κανένας δεν ήρθε να με ξυπνήσει. Ωραίοι ρε. Πεθάνουμε να πούμε εδώ. Εντάξει, όλα καλά. Είμαι έμπειρος hiker, να πω την αλήθεια. Απλά τώρα έκανα τη μαλακιά και φάω το wasabi. Μου ήρθε να το ξεράσω, ζαλίστηκα λίγο και είμαι κομπλέ τώρα. Πανέτοιμος και είμαστε ok και σε χρόνο. Θα το πω πολύ ήρεμα τώρα. Σιγά σιγά πίσω από την κυρία. Απάνω της πλέον. Τίποτα άλλο. Παιδιά, πικ μετά από 35 λεπτά. Πολύ καλός χρόνος. Εντάξει, μια λιποθυμία μέσα, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Πλάκα κάνω, εντάξει, όλα καλά. Εδώ είναι η θέα από την άλλη πλευρά.
Ρε φίλε, να πέσουμε σε θαμπή μέρα. Γκίνια. Καταραμένη η γκίνια. Καρφωμένος. Το μάτι. Και εδώ η άλλη πλευρά πάλι. Θαμπάολα. Τέλος της πεζοβορίας, παιδιά. Ωραία ήταν. Baseball τώρα. Και οι γονείς παρακολουθούν τους πιτσιρικάδες τους. Εξεγάλατε ο γιο μου, ρε! Στραβοστομιές. Όχι, δεν νομίζω, εντάξει. Αυτά στην Ελλάδα γίνονται. Στην Ελλάδα, εντάξει, παντού γίνονται. Ξύπνημα και πρωινή μπαλίτσα με Europa League σήμερα. Θα δω τις ελληνικές ομάδες. ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκό που τον έχω στο λάπτοπ. Γκολ! Πάρ' το ρε! Όχι ρε μαλάκα, offside. Γιατί ρε φίλε? Α, δεν πανηγυρίζει? Α, για τα θύματα. Μπράβο ρε παιχταρά. Ωραίο γκολάκι. Ωραία φίλε, τι ωραίο 0-1 ήταν αυτό. Μπράβο στον ΠΑΟΚ, πολύ ωραίο γκολ και πολύ καλή ομάδα, εντάξει. Απόλαυση να τους βλέπεις να παίζουν φέτος. Παναθηναϊκός παίζει και αυτός, τον βλέπω στο λάπτοπ με 10 η Ρώμα, μια χαρά. Λοιπόν, σήμερα το πρόγραμμα θα είναι χαλαρό, θα απολαύσω τα ματσάκια και μετά άλλο να πάω για μπάνιο κατά το απόγευμα. Μια χαλαρή βουτιά. Ήρθα στην παραλία κάτω από το διαμέρισμά μου, είναι καλή, έχει κόσμο, εντάξει, ο ήλιος βαράει. Να σας δείξω και λίγο πώς είναι εδώ. Το μπάνιο και τον όμορφο περίπατο αλλά και το υπέροχο λεβασίλεμα, επιβάλλεται ένα φαγητάκι το οποίο θα σας δείξω, λέγεται Λόκο Μόκο, το οποίο σημαίνει ένα τρελό μπέρδεμα, ας πούμε ένας τρελός αχταρμάς, ρύζι, μοσχάρι μπέργκερ, αυγό, σαλάτα, gravy sauce, η οποία είναι μια σάλτσα από ζουμιά κρέατος. Ένας χαμός γίνεται εδώ. Ένα φαγητό που περιγράφει απόλυτα τη Χαβάη και αυτή τη μίξη πολιτισμών και ανθρώπων που υπάρχει εδώ. Ιαπωνέζοι, Φιλιππινέζοι, Αμερικανοί, Latin American, Ευρωπαίοι, από Πολυνησία, από γύρω νησιά, Hawaii Natives, οι πάντες. Πολύ καλό. Δεν περίμενα να μου αρέσει, γιατί φάνηκε λίγο βαρύ, αλλά παιδιά είναι πολύ καλό. Μπράβο του. Είμαι στο δρόμο για μπανάκι, απογευματινό, σε μια από τις ωραίες παραλίες του νησιού, λένε. Για να δούμε, είναι όντως έτσι? Εδώ είμαι παιδιά στην παραλία, κάνοντας έναν ωραίο περίπατο. Γύρναω πίσω τώρα γιατί έχω περπατήσει ήδη πολύ. Τέλος με τον μπανάκι, και επειδή έχω ολοκληρώσει όλα τα αξιοθέατα και τις δραστηριότητες του νησιού, στον δρόμο προς το σπίτι είναι αυτό εδώ. Η πεζοπορία που με ταλαιπώρησε λίγο την προηγούμενη φορά, οπότε λέω να την ξανακάνω. Πρώτον για να δω ένα πιο ωραίο βασίλεμα, γιατί ο ουρανός την προηγούμενη φορά ήταν θαμπός και σήμερα είναι καθαρός, άρα λογικά θα είναι και πιο ωραίο. Δεύτερον για την προπονησούλα μου και για το challenge, να ανέβω λίγο πιο γρήγορα και να τα πω καλύτερα. Τώρα από ότι δεν έχω φάει κάτι τώρα για να με πειράξει, οπότε είμαι πανέτοιμος. Πρώτο σκαλοπάτι από τα 1000 είναι αυτό, η ώρα είναι 5 και 28. Σε 25 λεπτά θα είμαι πάνω. Για να δούμε. Μπορώ να το κάνω. Πάμε λίγο. Ωρε φίλε.
Πόσο φοβερή θέα. Θα περάσω πολλούς τώρα σε αυτή τη διαδρομή, παιδιά. Είμαι ο Λιν. Παιδιά, είμαι σχεδόν στην κορυφή. Η ώρα και 54-26 λεπτά νομίζω. Ωραία άσκηση. Ξεκούρασε τώρα λίγο. Έχω ρίξει σφυγμούς και απολαμβάνω τη θέα, την οποία την έχετε δει. Θα σας την ξαναδείξω βέβαια, γιατί είναι πιο ωραία τώρα. Αυτός ο όμορφος κρατήρας, ο εντυπωσιακός μάλλον. Το φεγγαράκι αγνοφαίνεται τέρμα αριστερά. Ήταν η παραλία που ήμουν πριν. Παιδιά, μία από αυτές τις περιπτώσεις που μία ώρα μετά το Ιεροβασίλεμα όλα δείχνουν πιο μαγικά. Πρώτα απ' όλα full moon πίσω μου και ένα αστέρι και ένας πλανήτης νομίζω, και η θέα, εντάξει, μιλάει από μόνη της. Ωρε φίλε, η καλύτερη επιλογή μου να ξανακάνω αυτή την πεζοπορία. Τελευταία μου μέρα στο νησί Οάχου. Είναι 9 το πρωί και πριν κάνω check-out θα παρακολουθήσω το ντέρμπι ΑΕΚ Ολυμπιακός στη Νέα Φιλαδέλφια. Μακάρι να δούμε ένα καλό παιχνίδι. Τώρα σε 4 ώρες θα πάρω μια πτήση για τον επόμενο μου προορισμό, ο οποίος θα είναι το νησί Καουάι, το οποίο είναι με διαφορά το πιο πράσινο νησί από όλα τις Χαβάης, αλλά έχει και το πιο άστατο καιρό, ηλιοφάνεια, σύννεφα, βροχές, εναλλαγές συνέχεια. Η έκταση του είναι όσο περίπου το Οάχου, αλλά ο πληθυσμός του είναι 13 φορές λιγότερος. Ζουν περίπου 70.000 άτομα εδώ, σε μικρές πόλεις, χωριά, ενώ στο Οάχου ζουν περίπου 1 εκατομμύριο άνθρωποι. Είμαι στο διαμέρισμα, παιδιά, το οποίο έχει ωραία θέα, θα σας τη δείξω. Έχει βγει και ο ήλιος, τα κάνει όλα μορφότερα. Λοιπόν, σήμερα το πλάνο δεν έχει πολλά, είναι ήδη 5 ώρα το απόγευμα, οπότε θα κοιμηθώ νωρίς. Εδώ είμαστε, επιτέλους μια ιόλουστη μέρα στο Καουάι. Φύγαμε για εξορμήσεις. Χθες ήταν μια πολύ βροχερή μέρα, άραξα σπίτι, δεν έκανα τίποτα, αλλά σήμερα θα πάρω το αίμα μου πίσω. Παιδιά, εδώ είμαι! Στο τέλος της πεζοπορίας. Θεέ μου, τι βλέπω! Είναι αληθινό αυτό το πράγμα, άραγε? Βλέπω καλά. Ω Θεέ μου! Και κοιτάξτε αυτό το μέρος, το αριστερό. Ωραία φίλε. Καλύτερη ώρα για τις αγαπημένες μου χουρμάδες, αυτή την υπερτροφή. Παιδιά, άκουσα εδώ από κάποιους τουρίστες ότι είδαν φάλαινες εδώ στη θάλασσα του Ειρηνικού, το οποίο παίζει γενικά αρκετά. Οπότε αν δω κάτι και το πιάσω με την κάμερα, δικό σας. Επίσης παίζουν πάρα πολλά helicopter tours σε αυτό το νησί. Εδώ ο τύπος πλησιάζει αρκετά. Αξίζει άραγε αυτή η πεζοπορία να μπει στο top 5 των πεζοποριών μου που έχω κάνει παγκοσμίως? Θα το σκεφτώ στην επιστροφή μου πίσω. Όπως και να έχει, είναι μαγική. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο, είναι μοναδικό αυτό. Διότι δεν είναι απλά ένα κάνιον, αλλά μιλάμε και για πολύ πράσινο εδώ πέρα.
που δίνει άλλη γοητεία. Επιστροφή στην πόλη. Ποια πόλη? Το χωριό που βρίσκομαι. Λοιπόν, πήρα Coconut Water 2 και Coconut και παπάγια. Τα καταβροχθίζω. Καταβρόχθηση. Ξεκινάω με Coconut. Ωραία φίλε, πόσο ωραίο είναι αυτό το νερό ρε φίλε. Πόσο ωραίο είναι το Coconut Water. Πραγματικά και πόσο υγιεινό πράγμα Μπορώ να το πίνω συνέχεια, μόνο αυτό κάθε μέρα. Λοιπόν, η ώρα είναι 4 σχεδόν. Ποιο είναι το πλάνο τώρα? Ίσως κάποιο ηλιοβασίλεμα, κάτι τέτοιο. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Κάτσε να δοκιμάσω και παπάγια. Να δω. Και η παπάγια. Ωραία ρε. Είσαι πόσο ωραία ρε φίλε. Και με τέτοια πείνα. Ναι ρε, ναι. Ό,τι πρέπει για να γεμίσω τις μπαταρίες μου. Εγώ πιλά, βρίσκομαι σε ένα χωριό. Ωραίο. Παιδιά, βρίσκομαι στην παραλία. Δεν καταλαβαίνει τι τράβηξε να φτάσω εδώ. Ένας δρόμος πάνω κάτω συνέχεια ασταμάτητα για 25 λεπτά, 30, ούτε ξέρω πόσο. Αλλά εντάξει, το μέρος θα έλεγα ότι αξίζει. Όμορφη παραλία, κυματάρες, θέα φοβερή. Μόνος, δεν είδα ψυχή, δεν υπάρχει άτομο εδώ πέρα. Και περιμένω το ηλιοβασίλεμα. Σε κάνα 40 λεπτό βρήκα ένα χώρο να ράξω. Βρίσκομαι στη μέση του πουθενά, μόνος μου, ακούγοντας τη μουσικούλα μου και περιμένοντας το ηλιοβασίλεμα. Πω τα παπούτσια μου τα έχω κάνει χάλια, μιλάμε. Πειράζει, τα πλύνουμε. Αυτή είναι η ζωή μου. Καλημέρα παιδιά, ημέρα scuba diving σήμερα και είμαι εδώ με τον instructor μου, Avril. Say hi to the guys. Έτοιμος να πω, τα λέμε από μέσα. Ελπίζω να φαίνονται αυτά που είδα με τα μάτια μου στο βίντεο. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν το τέταρτο μου dive και θέλω να αρχίσω να κάνω περισσότερα. Όσοι δεν το έχετε κάνει, δοκιμάστε το. Είναι μοναδική εμπειρία, δεν συγκρίνεται με τίποτα.
Τώρα, check-in στο καινούριο δωμάτιο. Τρίτος όροφος χωρίς ασανσέρ. Κουβάλισα όλα τα πράγματα με τις σκάλες. Η δύσκολη ζωή του ταξιδιώτη. Άραγμα σπίτι και θα σας δείξω τώρα πώς θα κάνω την προετοιμασία μου για το επερχόμενο φεστιβάλ Poker, το οποίο είναι το πιο challenging φεστιβάλ της χρονιάς. Παίζουν οι καλύτεροι αντιπάλοι του κόσμου εκεί. Πρέπει να πάω προετοιμασμένος. Και τι μου αρέσει να κάνω? Μου αρέσει να παρακολουθώ τα προηγούμενα φεστιβάλ Poker της ίδιας οργάνωσης, του Triton, και ουσιαστικά θα βλέπω τους αντιπάλους που θα αντιμετωπίσω εκεί. Εντάξει. Έτσι παρατηρώ τους αντιπάλους μου που θα αντιμετωπίσω στο επόμενο φεστιβάλ, αλλά και μελετάω ίδιος κάποια spots που πιθανόν να μην γνωρίζω. Δηλαδή όποιο χέρι ας πούμε δω και έχω μία απορία και θα λύσω την απορία που έχω. Θα μάθω κάτι, εντάξει, γίνομαι καλύτερος, μαθαίνω συνέχεια σε αυτό το παιχνίδι. Έτσι μόνο μπορούμε να εξελιχθούμε. Όταν μαθαίνουμε περισσότερα και περισσότερα, γνωρίζουμε περισσότερα spots και καταλαβαίνουμε περισσότερες καταστάσεις στα τουρνουά poker. Ένα άλλο ενδιαφέρον χέρι που θα ήθελα να σας δείξω είναι το εξής. Ο Steven Chidwick έχει ανοίξει από το low jack, το under the gun συν 2 δηλαδή, 90.000 μάρκες, το big blind είναι 40.000 μάρκες, και ο Nick Schulman από το big blind με 21 big blinds αποφασίζει να πάει all in για 850.000 μάρκες. Ο Chidwick τον καλύπτει για ένα big blind, έχει σύνολο 880.000 μάρκες και έχει άσο ρίγα της κούπας, κάνει call. Η ερώτηση είναι η εξής. Τι κάνουμε στο Big Blind στη θέση του Nick Schulman με άσο ντάμα του μπαστούνιου? Εγώ θα έλεγα ότι το φίλο μας θέλει να κάνει μόνο call. Το risk premium στο stack μας είναι τεράστιο. Δεν θέλουμε να αποκλειστούμε. Στο bubble υπάρχουν πολύ χαμηλότερα stacks από το δικό μας. 300.000, 400.000, 500.000. Οπότε δεν μπορούμε να πάρουμε το ρίσκο του all-in με το συγκεκριμένο φίλο. Ένας άλλος λόγος που το άσο ντάμα του μπαστούνιου δεν είναι καλό all-in είναι ότι έτσι και φάμε call, τα ποσοστά μας νίκης είναι πολύ χαμηλά. Οπότε δεν αξίζει το ρίσκο. Απ' την άλλη, αξίζει το ρίσκο να πάμε όλοι με άσο 5 και άσο 4 σου, δεν θα έλεγα σε αυτό το spot. Ο λόγος, διότι αυτά τα φύλλα παίζουν καλύτερα έτσι και φάμε call σε all-in. Δηλαδή με το range που θα μας κάνει call ο αντίπαλος στο all-in, είναι προτιμότερο να έχουμε άσο 5 και άσο 4 suited, παρά να έχουμε το άσο ντάμα. Γιατί παίζουν καλύτερα εναντίον ριγάδων, εναντίον ντάμες, εναντίον ace king. Έχουν μεγαλύτερο ποσοστό νίκης. Εντάξει, θέλω να τρέξω το χέρι στον υπολογιστή γιατί δεν είμαι 100% σίγουρος. Οπότε τα λέμε τα αποτελέσματα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Το range του low jack, το Chidwick, πολύ σφιχτό. Βλέπουμε φτάρια, εξάρια, είναι οριακό fold. Και πάμε στο big blind, τι κολλάρουμε. Παιδιά, στο ντάμα σου είναι μόνο call. Και με διαφορά είναι το καλύτερο play. Λογικό, θέλουμε να κρατήσουμε μέσα τα hands που κάνουμε dominate τον αντίπαλο. Και θέλουμε να παίξουμε post flop. Εντάξει, δεν θέλουμε να πάρουμε το ρίσκο του all-in. Όπως το ίδιο και με ντάμες. Αυτό με εντυπωσιάζει, να πω την αλήθεια. Αλλά βγάζει λογική. Δεν έχουμε άσο ρίγα πάνω μας. Δεν μπλοκάρουμε δηλαδή ούτε τους άσους τους ριγάδες, ούτε το άσο ρίγα. Που δεν θέλουμε να παίξουμε όλοι μας ρίγα σε καμία περίπτωση. Βαλέδες pure call, δεκάρια όλα αυτά pure call. Πολύ σφιχτό tight range. Και τα bluff μας είναι εδώ. Άσο 5 suited, άσο 4 suited. Οκ, πολύ ενδιαφέρον το χέρι. Μάθαμε πράγματα. Αν σας άρεσε η ανάλυση μου και θα θέλατε να κάνω ένα tutorial για το πώς χρησιμοποιούμε το HRC, γράψτε το στα σχόλια, κάντε like σε αυτούς που το έχουν γράψει, γιατί όχι, θα ήταν ωραίο. Μια όμορφη ανατολή του ηλίου από το σπίτι και φύγαμε. Η Γυσούλα στο βόρειο-ανατολικό μέρος του νησιού για μία πεζοπορία. 1 ώρα και 20 λεπτά είναι η οδήγηση. Άντε να δούμε. Με πεθάνει να οδηγάμε να δούμε. Οπ, φεγγαράκι ωραίο.
παιδιά, στην κορυφή. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα πω στα νερά. Κρύα φαίνεται, η θερμοκρασία έχει πέσει και λίγο. Δεν έχω ούτε πετσέτα ούτε μαγιό, οπότε πρέπει να μπω με το σόβρακο. Θα δω. Φαγητάκι οπωσδήποτε, ό,τι έχουμε ετοιμάσει. Της πεζοβορίας, παιδιά, ωραία ήταν, την ευχαριστήθηκα. Ήρθα σε μια παραλία τώρα. Καλή είναι, αλλά για κολύμπι δεν κάνει. Θα πίνα ένα coconut water, να σου πω την αλήθεια τώρα. Θα κάνω λίγο τη βολτίτσα μου να δω στο χωριό τι παίζει και βλέποντας και κάνοντας. Ωραία, για φαγητάκι, παιδιά. Το κλασικό pokeball, το οποίο είναι πεντανόσιμο πιθανό και το καλύτερο που έχω φάει. Με εδώ το φαΐ επιβάλλεται ένα φρουτάκι, το οποίο δεν είναι πορτοκάλι, είναι μανταρινάκι και είναι και πολύ καλό, τοπικό. Στο αεροδρόμιο, οι 3 τελευταίες μέρες εδώ στο νησί Καουάι ήταν βροχερές, είναι πιασμένες και δεν έκανα πολλά. Επόμενος προορισμός, το Big Island ή αλλιώς Χαβάη, το οποίο είναι το νοτιότερο νησί της Χαβάης. Το Καουάι που ήμουν πριν ήταν το βορειότερο κατοικήσιμο. Η πτήση πήρε περίπου 1 ώρα και η έκταση του νησιού είναι σαν την Κύπρο, ας πούμε. Κάτι που με εντυπωσίασε είναι ότι κατά την προσγείωση με το αεροπλάνο παρατήρησα ότι όλο το έδαφος ήταν μαύρο. Το ψάχνω και αυτό το μαύρο είναι η ηφαιστειακή λάβα, η οποία καλύπτει το 50% του νησιού. Περιμένω πώς και πώς να το εξερευνήσω το νησί. Ένα κακό νέο είναι ο καιρός, βροχερός όλη μέρα, αλλά ευελπιστώ σε κάποιες μέρες ηλιοφάνειας λόγω της αστάθειας του καιρού. Καλημέρα, παιδιά, ήρθα σε μια ιερή περιοχή εδώ στο Big Island της Χαβάης. Χτίστηκε πριν από περίπου 900 χρόνια και ερχόντουσαν εδώ οι αυτόχθονες για να ηρεμούν, για να ζητούν συγχώρεση και όλα αυτά τα θρησκευτικά. Πρώτα απ' όλα έχουμε κάποιους τοίχους 3 μέτρων, οι οποίοι είναι χτισμένοι από ηφαιστειακή πέτρα, τα σπιτάκια που προσεύχονταν και έμεναν ιερείς. Επίσης κάποια γαλματάκια ξύλινα, τα οποία τα λένε τίκι. Ωραία βόλτα. Λοιπόν, η πόλη που βρισκόμαι, η εικόνα, είναι φημισμένη παγκοσμίως για τον καφέ της και υπάρχουν πολλές καλλιέργειες εδώ. Οπότε λέω να το επισκεφτώ. Εγώ καφέ δεν πίνω. Εντάξει, μπορώ να δοκιμάσω. Θα πάρω κάνα δωράκι. Καταλαβαίνετε. Είναι 10 η ώρα το βράδυ, βρίσκομαι στο λιμάνι. Ο λόγος για να κάνω κατάδυση με αναπνευστήρα, ώστε να δω κάποια σαλάχια μεγάλα. Είναι ένα από τα top attraction του νησιού εδώ, για να δούμε πόσο μεγάλα είναι.
για να περιγράψω αυτό που είδα και είδατε. Τα σαλάκια ήταν τεράστια και έφτασαν σε απόσταση λίγων εκατοστών από μένα. Εντάξει, τρομερό. Λέγονται μάντας, είναι φιλικά και παιχνιδιάρικα όπως είδατε, δεν έχουν δόντια, τρώνε μόνο πλανκτόν. Είναι 1 ώρα το βράδυ και έφυγα σπίτι για ύπνο. Χαίρετε κύριοι και κυρίες, βρίσκομαι στο Εθνικό Πάρκο Ηφαιστείων εδώ στο Big Island και θα σας δείξω αμέσως τη θέα από το ηφαίστειο το οποίο εξεράγει ιδέες, παρακαλώ. Και έχουν σπεύσει όλοι να το δουν. Θα σας δείξω τι γενική ιδέα τώρα. Ένα από τα πιο ενεργά ηφαίστεια στον κόσμο αυτό. Κιλαουέα λέγεται, νομίζω. Αυτή είναι η γενική ιδέα του ηφαιστείου. Υπάρχει και ένα διπλανό ηφαίστειο το οποίο είναι το μεγαλύτερο στον κόσμο. Τώρα το πλάνο είναι να κάνω κάποιες πεζοπορίες και να δω τη λάβα από κοντά. Οπότε σας ενημερώνω με θέες και τα λοιπά. Εδώ. Έτσι δημιουργείται η γη λοιπόν. Έγινα παπί στο γυρισμό. Έχω ανάψει τώρα τη ζέστα εδώ του αμαξιού. Καλτσούλες για στέγνομα. Η βρόχα συνεχίζεται και θα συνεχίσει για τις επόμενες ώρες. Είμαι με 5% μπαταρία, οπότε αποφάσισα να την κάνω για σπίτι και θα επιστρέψω αύριο μεθαύριο, ελπίζοντας το συντριβάνι λάβας να συνεχιστεί, να μην υπάρχει τόσο καταχνιά, ώστε να μπορέσω να το δω πιο καθαρά. Παιδιά, δείτε τι γίνεται εδώ έξω από το National Park. Έχω προχωρήσει 6-7 χιλιόμετρα και η ουρά συνεχίζει να υπάρχει. Σπέβδει όλο το νησί να δει το ηφαίστειο να εκρήγνεται. Εγώ στάθηκα πολύ τυχερός. Γαλαντό μαμίρα. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω με λόγια πόσο ενθουσιασμένος είμαι για αυτό το μέρος που βρίσκομαι τώρα. Πρέπει να κάνω μια αναγκαστική στάση εδώ για 20-30 λεπτά λόγω του υψομέτρου και μετά θα φτάσω στην κορυφή. Παιδιά, βρίσκομαι στην κορυφή Μαούνα Κέα. Ένα βουνό που αν το μετρήσει από τη βάση του, κάτω από τη θάλασσα δηλαδή, είναι το υψηλότερο στον κόσμο. Βρίσκομαι πάνω από τα σύννεφα, το οποίο σημαίνει ότι η κακοκαιρία δεν μας επηρεάζει καθόλου. Σε λίγο θα δούμε το ηλιοβασίλεμα, ένα ξεχωριστό ηλιοβασίλεμα. Είναι μια τοποθεσία η οποία θεωρείται από τις κορυφαίες στον κόσμο για την παρατήρηση άστρων. Έχω βρεθεί σε άλλα 2 τέτοια μέρη στη ζωή μου. Η μία ήταν στην έρημο Ατακάμα στη Χιλή, ήταν φανταστικά, και η άλλη στη Νέα Ζηλανδία σε μια λίμνη που λεγόταν Τεκάπο. Επίσης υπέροχο stargazing. Υπάρχουν πάρα πολλά αστεροσκοπία εδώ από πολλές χώρες. Αυτό είναι το Subaru νομίζω της Ιαπωνίας. Διάφορα άλλα. Κλασικά να πω ότι δεν ήρθα προετοιμασμένος, με ένα φουτεράκι, τα χέρια μου έχουν παγώσει ήδη, πρέπει να έχει κάτι σαν -5 εδώ, αλλά δεν πειράζει, έχω το μαξάκι.
επιστροφή στο Εθνικό Πάρκο με τα ηφαίστεια, 2 μέρες μετά τη μεγάλη έκρηξη, της οποίας το συντριβάνι λάβας έφτασε 450 μέτρα ύψος. Τρελό, από κοντά φαινόταν κάτι σαν 150-200 μέτρα και όμως ήταν 400, απίστευτο. Το συντριβάνι λάβας το οποίο σταμάτησε μετά από 8 ώρες περίπου. Εγώ αποχώρησα πριν τη νύχτα. Μεγάλο λάθος, ελπίζω να μην με στοιχιώνει για πολύ, γιατί η λάβα φαίνεται πιο εντυπωσιακή τη νύχτα. Απλά σκέφτηκα ότι θα επιστρέψω αύριο και θα το δω τότε. Εντάξει, τουλάχιστον το είδα και το είδατε, αυτό μετράει. Τώρα, παίζω πορεία, μικρή, εδώ στα πεδία λάβας. Αυτό ήταν το Big Island, παιδιά, ένα ξεχωριστό νησί. Έφυγα τώρα για να κάνω το check-in μου, υπαίθριο, και να πάρω μια πτήση για το Μάουι, το οποίο είναι το τέταρτο και τελευταίο νησί που θα επισκεφτώ εδώ στη Χαβάη. Ένα νησί το οποίο φημίζεται για τις παραλίες του, τη ζούγκλα του και τα ηφαίστειά του. Σήμερα δεν έχω αμάξι. Περπατώντας θα κάνω μια βολτίτσα. Θα ήθελα να μιλήσω τώρα λίγο για τους στόχους μου του 2026, τους ποκερικούς. Θέλω να διεκδικήσω το Player of the Year του World Series of Poker, το οποίο φέτος είναι αναβαθμισμένο με 1 εκατομμύριο ευρώ έπαθλο, στους 3 πρώτους από 100K και στους επόμενους 12 νομίζω από 25, 30K και στο top 50 5K στον καθένα. Μια χαρά, σημαντικό. Αλλά επίσης έχει γίνει και μια αλλαγή φέτος. Προσθέσαν 2 φεστιβάλ poker στο leaderboard. Το πρώτο είναι το World Series of Poker Europe τον Απρίλη στην Πράγα και το δεύτερο το World Series of Poker Paradise στις Μπαχάμες, το κλασικό που έπαιξα το Δεκέμβρη. Κάτι που εμένα με βολεύει, διότι κυρίως αυτά τα events παίζουν no limit hold'em τουρνουά, το οποίο είναι το κυρίως game μου, ενώ στο Vegas έχει αρκετά mixed games, τα οποία τα παίζω, αλλά εντάξει, δεν μελετάω τόσο και δεν είμαι τόσο καλός. Αυτά, απαιτεί πολύ grind το leaderboard, θα παίξω πολλά τουρνουά, είμαι πολύ ενθουσιασμένος τώρα με το vlog, οπότε θέλω να τα δείξω όλα αυτά. Θα δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, παιδιά, απογευματάκι. Σήμερα έκατσα σπίτι όλη μέρα, ο καιρός δεν ήταν καλός, αλλά είπα να βγω τώρα για να δω το λεβασίλωμα κάτω από το σπίτι μου. Μια καπελούα Χαβάη με κόκορα πάνω, γιατί οι κότες είναι το χαρακτηριστικό ζώο της Χαβάης. Βρίσκονται παντού. Να, είναι τώρα εδώ μερικές δίπλα μου. Περιμένω να σας δείξω. Σε υπαίθριους χώρους, σε παραλίες, σε καφετέρειες, σε εστιατόρια, παντού δεκάδες χιλιάδες. Σε κάποια νησιά είναι περισσότερες και από τους ανθρώπους. Ο λόγος, πρώτον, δεν υπάρχουν ζώα θηρευτές για να τα κυνηγήσουν, και δεύτερον, οι locals τα αγαπάνε, δεν έχουν φάρμες λόγω του ασταθούς καιρού, οπότε ζουν και βασιλεύουνε, λαλούνε όλη μέρα. Θυμάμαι στο Καουάι με ξυπνούσα μεσάνυχτα, 3 ώρα το πρωί, ασταμάτητα. Σε άλλα νέα το ελαιβασίλευμα πλησιάζει. Είναι αυτό. Βρίσκομαι στο υψηλότερο σημείο του Μάουι. Ήρθα εδώ για να αποφύγω την κακοκαιρία, αλλά τα πράγματα δεν εξελίσσονται τόσο καλά. Σύννεφα παντού και δεν θα έχει ηλιοβασίλεμα μάλλον. Δεν πειράζει, ωραία είναι βόλτα. Είδα ένα σημείο πιο κάτω το οποίο φαίνονταν πιο καθαρά, οπότε πάω εκεί να δούμε τι παίζει. Ορίστε και η θέα εδώ, πως κανονικά πρέπει να φαίνεται με τους πολλούς κρατήρες. Πίσω άγνο φαίνεται το Μαούνα Κέα και το Μαούνα Λόα.
από το Big Island. Εδώ μια από τα ίδια, οι κρατήρες. Και εδώ αυτό που με εντυπωσίασε είναι το Μάουι, πώς ήταν παλιά και πώς εξελίχθηκε μετά τις εκρήξεις των ηφαιστείων. Μεγάλωσε, ώσπου πήρε την τελική του μορφή το νησί μας. Μια χαρά, ωραία, καθαρίζει και λίγο ο ουρανός. Τα χρώματα έχουν ξεκινήσει και γίνονται όμορφα. Πόσο ωραία ρε φίλε. Μόνος. Ευχαρίστηση. Θα φάω και το φαγητάκι μου που έχω ετοιμάσει και το φρούτο μου. Μορφιές. Ωραία πράγματα. Επιτέλους μια καλή μέρα παιδιά και παραλία φυσικά. Έφυγα με κάψει ο ήλιος και αβωτήσω. Σήμερα παίζω πορεία σήμερα παιδιά. Ο καιρός είναι έτσι και έτσι. 500 μέτρα υψόμετρο. Φύγαμε! Τέλος, ωραία πεζοπορία, την ευχαριστήθηκα πραγματικά και ωραία σκισούλα. Τώρα δεν έχω κάτι στο πρόγραμμα, θα κάνω μια βολτίτσα με τα μάξι, κάποια παραλία, ό,τι προκύψει. Λοιπόν παιδιά, καλά νέα, βγήκε ο ήλιος και έχω έρθει σε ένα από τα αξιοθέατα του νησιού, το οποίο είναι κάτι βράχια. Οκ, ωραία είναι, αλλά είναι βράχια. Πάμε από κάτω να τα δούμε πιο κοντά. Wow, παιδιά, πόσο μαγικό είναι αυτό το ουράνιο τόξο. Δεν πιστεύω. Ωραία φίλε, δεν έχω ξανά κάτι τέτοιο. Και έχει τώρα 30 λεπτά που εμφανίζεται και εξαφανίζεται συνέχεια. Όταν ανεβαίνει το νερό, είναι εκεί και μετά φεύγει. Και ξανά και ξανά. Τρελό. Παραλία την κατάλληλη ώρα για να δω το ηλιοβασίλεμα. Wow! Αυτό αριστερά είναι το Λανάι, ένα μικρό νησί της Χαβάης, και δεξιά νομίζω Λανακάι. Άρα δεξιά εδώ Λανακάι, μικρά νησάκια και τα δύο, όμορφα είναι, έχω ακούσει. Δεν θα τα επισκεφτώ αυτή τη φορά, δεν πειράζει, ίσως κάποια άλλη φορά. Και αριστερά το Λανάι. Τι λες ρε φίλε. Φαγητάκι τώρα.
Αγόρασα και ένα banana bread, το οποίο είναι must λένε εδώ στη Χαβάη, το τρώνε πάρα πολύ. Για με τι λέει. Καλά το banana bread μιλάμε, δεν μπέκεται. Καθόλου ζάχαρη, κακάο, κάποια nuts έχει μέσα, μακαντάμια nuts, κάτι τέτοιο. Απόλαυση. Πάω το φάω όλο. Παιδιά, φάλαινες!